Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mystery Place Project. Αν σου αρέσουν τα παράξενα φαινόμενα, αν είσαι λάτρης του μυστηρίου, τότε πριν ξεκινήσουμε πάτα το κουμπί που λέει εγγραφή και την καμπανούλα για να ειδοποιείσαι άμεσα για κάθε νέο βίντεο που θα ανεβαίνει. Με το σημερινό επεισόδιο ταξιδεύουμε μέχρι τη Θεσσαλονίκη για να γνωρίσουμε το πιο στοιχειωμένο σπίτι της πόλης αυτής. Οι ντόπιοι το αποκαλούν απλά το στοιχειωμένο σπίτι. Μεταφερόμαστε στην περιοχή του Ντεπό, πάνω στη λεωφόρο Βασιλίσσης Όλγας και συγκεκριμένα στον αριθμό 263 απέναντι από την Ομαρχία, ζωντανεύει εδώ και χρόνια ο θρύλος του πιο στοιχειωμένου σπιτιού της πόλης. Ένας θρύλος που περνάει από γενιά σε γενιά και σίγουρα είναι ο πιο διαδεδομένος αστικός μύθος στη Θεσσαλονίκη. Το στοιχειωμένο σπίτι επί της Βασιλίσσης Όλγας χτίστηκε το 1918 ή 1922 όπως λένε άλλοι. Η κατασκευή του διήρκησε περίπου 6 χρόνια. Αιτία αυτής της καθυστέρησης, διάφορα περίεργα και ανεξήγητα εμπόδια. Από την αρχή, η όλη υπόθεση ήταν προβληματική, αφού ο δεύτερος όροφος του σπιτιού κατέρευσε 2 φορές πριν ολοκληρωθεί το χτίσιμο. Σαν σύμπτωση θα έλεγε κανείς, σήμερα ο δεύτερος όροφος είναι γκρεμισμένος ακριβώς στα ίδια σημεία που γκρεμιζόταν και τότε. Όμως και μετά την ολοκλήρωση και πρώτη κατοίκηση του σπιτιού, τα διάφορα περίεργα φαινόμενα και η ανεξήγητη παραφυσική δραστηριότητα δεν έπαψαν. Αυτός ήταν και ο βασικός λόγος που οι πρώτοι ενοικοί του το εγκατέλειψαν βιαστικά, θέτοντας το οίκημα προς πώληση. Μήπως είχε συμβεί κάτι τραγικό σε αυτό το μέρος πριν από την κατασκευή του κτηρίου? Ο θρύλος είναι πάρα πολύ παλιός και ξεκινάει από την εποχή της τουρκοκρατίας. Ένας πλούσιος μπέης της περιοχής, με βαρύ παρελθόν, ήταν ο ιδιοκτήτης του οικοπαίδου. Ο συγκεκριμένος κατά τους θρύλους δολοφόνησε μία από τις γυναίκες του, πνίγοντάς την με σχοινή, όταν αυτή επαναστάτησε εναντίον της συμπεριφοράς του απέναντι στις γυναίκες του σπιτιού. Η ιστορία ολοκληρώνεται με τον Μπέι να δηλώνει για να αποφύγει την οποιαδήποτε καταδίκη ότι η συγκεκριμένη γυναίκα αυτοκτόνησε. Πολύ αργότερα και μετά την κατασκευή του κτηρίου, το αρχοντικό πέρασε λίγο πριν την εισβολή των Γερμανών σε εβραϊκά χέρια. 2 αδέρφια Εβραίοι γεροντοπαλίκαρα διατηρούσαν εκεί χαρτοπαικτική λέσχη. Όταν άρχισαν οι Γερμανοί να σφάζουν τους Εβραίους, από φόβο για την περιουσία τους οι υπόλοιποι Εβραίοι πήγαιναν τα χρυσαφικά τους σε αυτά τα 2 αδέρφια για να τους τα φυλάξουν. Αφού πέθαναν τα αδέρφια, το πνεύμα τους, όπως λένε, έμεινε εκεί. Το συγκεκριμένο σπίτι έμεινε να γίνει δυστυχώς και αυτό ένας από τους τόπους σφαγής των Εβραίων. Ασφαλώς, τα χρυσαφικά δεν βρέθηκαν ποτέ ή αν βρέθηκαν δεν έγινε ποτέ γνωστό. Οι ψυχές όμως των 2 αδελφών αλλά και όσων σφαγιάστηκαν εκεί μέσα παρέμειναν ανάμεσα σε αυτούς τους τοίχους να κρατούν καλά κρυμμένα τα μυστικά τους. Επί κατοχής περνάει στα χέρια της Γκεστάπο, η οποία μετατρέπει τους υπόγειους χώρους του σε κελιά βασανιστήριων. Μέσα στο μεγάλο θρύλο του σπιτιού υπάρχει και μια ιστορία που αναφέρει ότι κατά την περίοδο του εμφυλίου πολέμου πρόσφυγες εγκαταστάθηκαν στο άδειο οίκημα. Πολύ γρήγορα όμως ζήτησαν να μεταφερθούν. Αιτία ήταν οι παράξενοι θόρυβοι, αλλά και οι ψήθυροι και οι λάμψες που παρουσιάζονταν κατά τη διάρκεια της νύχτας. Κατάρα, ανεξήγητες δυνάμεις, αρνητική ενέργεια ή τυχαίες συμπτώσεις. Ο αστικός μύθος του σπιτιού στην οδό Βασιλίσσης Όλγας 263 είναι βαρύς. Άδοξοι θάνατοι και σοβαρά προβλήματα υγείας είναι μερικά από αυτά που βρήκαν όποιον επιχείρησε να το αγοράσει και να παρέμβει πάνω σε αυτό. Η πιο περίεργη αλλά και συνάμα γνωστή ιστορία μυστηρίου του συγκεκριμένου σπιτιού διαδραματίστηκε τη δεκαετία του 80. Ήταν τότε που οι πολυάριθμοι ιδιοκτήτες του κτηρίου αποφάσισαν να δώσουν το αρχοντικό αντιπαροχή. Λέγεται ότι μία μέρα πριν ξεκινήσουν οι εργασίες κατεδάφισης, ο εργολάβος υπέστη ανακοπή
ενώ ο αρχιτέκτονας και ο μηχανικός σκοτώθηκαν σε αυτοκινητιστικό δυστύχημα ταξιδεύοντας προς την Αθήνα. Μία άλλη ιστορία θέλει η οικογένεια Τσιγκάνο να είχε νοικιάσει τον πρώτον όροφο ως κατάλημα για να μείνει κάποιες μέρες. Το ίδιο βράδυ όμως έφυγαν χωρίς να πούν τίποτα σε κανέναν. Υπόθηκε πως ακούγανε τρομερούς θορύβους και ουρλιαχτά να έρχονται από τα δωμάτια και από το ανεξερεύνητο υπόγειο. Μυστηριώδης παραμένει η ιστορία ενός φωτογράφου, ο οποίος πήγε να φωτογραφίσει το οίκημα. Δεν μπόρεσε όμως, διότι ένιωσε σύρματα να πιέζουν το στομάχι του και η φωτογραφική του μηχανή έπεσε και έσπασε. Τότε αποφάσισε να ηχογραφήσει ήχους με ένα μαγνητοφωνάκι που πάντα κουβαλούσε μαζί του. Αργότερα έβαλε να ακούσει και πάλι την κασέτα. Ανάμεσα στη βουή από τα αμάξια της Βασιλίσσης Όλγας και τα γαυγίσματα ενός σκύλου υπήρχε ένα κενό 7 δευτερολέπτων. Ξαναέβαλε την κασέτα να ακούσει πιο προσεκτικά και άκουσε κάτι σαν βαριά βήματα να σέρνονται και να πλησιάζουν, αλλά και κάτι ψιθύρους που δεν καταλάβαινε τι έλεγαν. Παράξενοι θόρυβοι, ψίθυροι, κραυγές, αντικείμενα που πέφτουν και πόρτες που κλείνουν είναι κάποιες από τις παρατηρήσεις που επισημαίνονται. Υπάρχουν γείτονες που μιλούν για λάμψεις που εμφανίζονται ξαφνικά μέσα από τα παράθυρα, ενώ άλλοι γείτονες μαρτυρούν ότι δεν συμβαίνει απολύτως τίποτα μέσα στο σπίτι. Ο συγγραφέας και ερευνητής κ. Νίκος Θάνος, μέσα από μια παλαιά συνέντευξή του στην εκπομπή του κ. Χαρδαβέλα, «Πύλες του Ανεξήγητου», μας μιλάει για την ιστορία του σπιτιού αυτού. Ας δούμε μαζί τη συνέντευξη αυτή. Η ιστορία του σπιτιού αυτού αρχίζει από την εποχή της τουρκοκρατίας. Αυτή η περιοχή ήταν αμπέλια, μποστάνια των Τούρκων, πλούσιων μπέιδων, αγάδων, πασάδων. Σε αυτό το μέρος που βρισκόμαστε ακριβώς ήταν το κτήμα ενός μπέι πλούσιου, ο οποίος για κάποιο λόγο, είτε γιατί ήθελε να απαλλαχθεί από αυτές, είτε γιατί κάποια αντιπαθούσε, είτε γιατί ήθελε να φέρει κάποια καινούρια, κάποιες γυναίκες από αυτές δολοφόνησε. Μία από τις γυναίκες του έφερε μία αναστάτωση, μία επανάσταση. Αυτή η γυναίκα κάποια στιγμή βρέθηκε πνιγμένη, όχι στο νερό, αλλά με κάποιο σκηνή στο λαιμό της. Κάποιος την είχε πνίξει, δεν αυτοκτόνησε η ίδια. Επειδή αυτό το σπίτι το έχουμε ερευνήσει πολλές φορές με τους συνεργάτες μου, τον εκδοτικό οίκο, κάποια στιγμή φέραμε μία ψυχοερευνήτρια, ένα πολύ καλό μέδιο, η οποία μετά από τη συνεδρία που έκανε εδώ ανακάλυψε το ανήσυχο πνεύμα αυτής της γυναίκας, αυτού του Τούρκου του Μπέι. Το 1918 ή το 1922, δεν είναι διαπιστωμένη ακριβώς ημερομηνία, μία από τις δύο είναι πάση περιπτώσει, σε αυτό το σπίτι ξεκίνησε να χτίζεται αυτό το οίκημα που έχει εμφάνιση πύργου. Αυτή την προσπάθεια την ξεκίνησε μια οικογένεια Εβραίων της τότε εποχής, όπου ήταν άνθρωποι πλούσιοι, ισχυροί οικονομικά και μπορούσαν να χτίσουν ένα τέτοιο μεγάλο οίκημα. Ταλαιπωρήθηκαν όμως πάρα πολύ να το χτίσουν. Το χτίσιμό του διήρκησε 6 χρόνια. Ακόμα και για τα μέσα της εποχής ήταν αδικαιολόγητη αυτή η καθυστέρηση. Εν πάση περιπτώσει το σπίτι χτίστηκε, αλλά η πρώτη οικογένεια που έμεινε εκεί ήδη αντιμετώπισε κάποια αρχικά προβλήματα που είχαν να κάνουν με κρότους, με πόρτες που ανοίγαν κλείναν, με παράξενα φυσίματα, με παράξενους ψιθύρους. Εν πάση περιπτώσει δεν ξέραν τι να υποθέσουν, τι συμβαίνει, το εγκαταλείψαν, πέρασε στα χέρια άλλων ιδιοκτητών και κάποια στιγμή μάλιστα έγινε και καζίνο. Τελείωσε αυτή η ιστορία, νοικιάστηκε σε κάποιους άλλους ιδιοκτήτες, ήρθαν, κατοικήσαν άλλοι εδώ και αρχίσανε να συμβαίνουν ακόμα πιο δραματικά γεγονότα. Τα γεγονότα αυτά ήταν αρχικά κάποιες αυτοκτονίες. Ένας έπεσε από την μπροστινή μεριά του σπιτιού, μία κρεμάστηκε από ένα δοκάρι του σπιτιού, εντάξει δεν ξέρουμε από ποιο, αλλά ξέρουμε ότι κρεμάστηκε, και ένας άλλος από τους ιδιοκτήτες κατεβαίνοντας σκάλα παραπάτησε και έσπασε το σβέρκο του.
Δεν ξέρουμε αν ήταν ατύχημα ή αν είχε να κάνει με την ενέργεια και το κλίμα και το περιβάλλον αυτού του σπιτιού. Αυτά άρχισαν να δημιουργούν ήδη μια φήμη για αυτό το σπίτι. Φτάνουμε στην εποχή του εμφυλίου. Εδώ εγκαταστάθηκαν κάποιοι πρόσφυγες, δηλαδή τους εγκαταστήσανε προσωρινά γιατί ήταν άδειο, ώσπου να μετικήσουν κάπου αλλού. Από τις πρώτες μέρες που μείναν οι πρόσφυγες και είχαν καλύψει όλο το χώρο, παρουσιαζόντουσαν διάφορα φαινόμενα που πάλι είχαν να κάνουν με ξαφνικές φωταψίες, και το λέω αυτό γιατί αργότερα θα δείτε ότι αυτό το φαινόμενο παρουσιάζεται μέχρι σήμερα. Είναι ένα από τα ανεξήγητα αυτά του σπιτιού. Ακουγότανε κρότη, ακουγότανε ψίθυροι, ακουγότανε βήματα, ακουγόταν πόρτες να ανοιγοκλίνουν, ξυπνούσαν αλαφιασμένοι, βλέπαν ότι δεν ανοιγόκλινε καμιά πόρτα. Και εν πάση περιπτώσει τρομοκρατήθηκαν και καταλάβαν ότι κάτι συμβαίνει εδώ. Με αποτέλεσμα να διαμαρτυρηθούν όλοι μαζί και αναγκαστούν να τους πάρουν, να ψάξουν να βρουν άλλο μέρος να μείνουν, παρόλο που δεν υπήρχαν μέρη. Προχωράμε στην εποχή και φτάνουμε περίπου στο 80. Οι ιδιοκτήτες αυτού του σπιτιού φέρεται ότι είναι 7 άτομα που όλοι ανήκουν στην εβραϊκή κοινότητα της Θεσσαλονίκης. Αυτοί οι άνθρωποι προφανώς πάρα πολλές φορές θελήσαν να το δώσουν για κατεδάφιση, για την παροχή, να το εκμεταλλευτούν, να μην έτσι. Από εκείνη τη στιγμή, στη σύγχρονη πια εποχή, άρχισαν να παρουσιάζονται διάφορα φαινόμενα. Παράδειγμα, μία κυρία που είναι γειτόνισσα εδώ πέρα, εμένα μου είπε για τις παράξενες αστραπές που έλαβε μέσα στο σπίτι. Σαν ανάβανε πολυέλαιοι πολύ μαζί και να αναβοσβήναν ξαφνικά. Να πεις ότι ήταν κάποιος επισκέπτης με ένα φαναράκι, δεν μπορεί να ήταν. Όταν φωτιζόντουσαν όλα τα παράθυρα, σημαίνει ότι κάτι ενεργειακό λειτουργούσε εδώ μέσα. Στην προσπάθεια να το δώσουν για αντιπαροχή, την πρώτη μέρα που ξεκινήσαν εργασίες, το ίδιο βράδυ ο εργολάβος ανέλαβε να το κατεδαφίσει, πέθανε από καρδιά. Και την ίδια μέρα ο μηχανικός και ο αρχιτέκτονας, κάνοντας ένα ταξίδι στην Αθήνα, δεν ξέρουμε για ποιο σκοπό και για ποια δουλειά, εν πάση περιπτώσει, σκοτώθηκαν σε αυτοκινηστικό δυστύχημα. Ο θρύλος του αρχοντικού εξακολουθεί να μαγνητίζει ως σήμερα πολλούς ανθρώπους που αναζήτησαν μια περιπέτεια αδρεναλίνης, μελετητές παραφυσικών δραστηριοτήτων, ακόμα και medium, προσπαθώντας να επικυρώσουν ή να απορρίψουν το συγκεκριμένο αστικό μύθο. Σας ευχαριστώ που ταξιδέψαμε μαζί μέχρι τη συμπρωτεύουσα για να γνωρίσουμε το πιο στοιχειωμένο σπίτι της, αλλά και το θρύλο του. Όσοι θέλετε και είστε λάτρες του μυστηρίου, πατήστε εγγραφή στο κανάλι μου και την καμπανούλα για να ειδοποιήσετε για κάθε νέο βίντεο που θα ανεβαίνει. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like και share και αφήστε ένα σχόλιο για τυχόν θέματα μυστηρίου που θα θέλατε να δείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.